Ποια είναι η κατανομή των ταχυτήτων, υπάρχουν τρόποι να κάνεις simulations γενικά κλπ. Αυτό πας και φτάνεις σε ένα αποτέλεσμα. Έτσι, και λες ότι είναι τόσα ή προβλέπω τόσα. Με το που συμβαίνει ένα άλλο γεγονός, κάνεις μια πανεκτίμηση και διορθώνεις. Αυτό είναι το αποτέλεσμα. Για παράδειγμα, αυτό λέω, ότι εδώ για παράδειγμα είχαμε με το 1994 μέχρι το 2010 λέγαμε δεν υπάρχουν πράγματα που έχουν στο Δία. Μάλλον εντάξει, ξέραμε ότι υπάρχουν, απλά δεν τα έχουμε μετρήσει. Έτσι. Από το 2010 που μετράμε, έχουμε κάποια στατιστική. Άρα γι' αυτό βγαίνει αυτό το νούμερο κάτω που λέει ένα γεγονός ανά μισό έως 3 χρόνια. Αν δούμε άλλα 3 γεγονότα φέτος ή του χρόνου, αυτό κατά πάσα πιθανότητα θα πέσει. Οπότε θα παραπροσδιοριστεί. Άρα είναι μια διαδικασία που έχεις αυτό που λέμε πείραμα και θεωρία. Έχεις το πείραμα, τροφοδοτεί τη θεωρία, αλλάζει θεωρία. Ξαναγίνεται το πείραμα, βλέπεις κάτι άλλο, εξελίσσεται η θεωρία με τα νέα δεδομένα κλπ. Και αντίστροφα. Αλλά θέλω να πω ότι στο κάθε τομέα διαφέρει ανάλογα με το τι στοιχεία έχει. Κάτι άλλο? Αν όχι, ευχαριστούμε που ήρθατε.